Γράφει. Γράφω. Άντε. Γεια σας παιδιά, καλησπέρα, καλημέρα. Δεν ξέρουμε τι ώρα είναι αυτή που βλέπετε το βίντεο. Εμείς είμαστε εδώ με τον Κωνσταντίνος. Hello guys! Έτοιμοι για ένα νέο βίντεο μετά από request φίλης που ζητούσε να κάνουμε έτσι μια συζήτηση γύρω από το Tinder και γενικότερα τα dating apps, γιατί μου λέει ότι είναι δύσκολη κατάσταση τα dating apps, οπότε και εγώ ρώτησα γνωστούς, αγνώστους. Πρέπει να κοιτάω εκεί, γιατί φαίνομαι σαν αλήθωρη. Sorry, καλή ξεκινημένα είμαστε. Όσο πιο κολλιάζαμε χθες το σαμόν τώρα, πολύ καλά. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε λίγο δύσκολα. Είμαι χάλια, θα κοιμηθώ που να. Θέλω να με ξυπνήσεις με τις ιστορίες. Να είσαι σίγουρος, σου επιφυλάσσω πολύ δυνατό content. Okay. Μου στείλατε τα μηνύματα να διαβάσουμε ιστορίες καλές, ιστορίες κακές, ιστορίες τρομακτικές. Από όλα έχει ο Μπαχτσές, έκανε και ρήμα. Και τρομακτικές. Okay. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe, καμπανάκι, να μας γράφετε σχόλια, τι θέματα θέλετε να κάνουμε, αν σας αρέσουν τα βίντεό μας. Είσαι έτοιμος να πάμε να δούμε τις ιστορίες που μας στείλανε τα παιδιά? Είμαι έτοιμος να απολαύσω. Λέω να ξεκινήσουμε από τα πιο ήρεμα και να γίνει escalation στα πιο έντονα μετά. Λοιπόν φίλοι, λέω ας ξεκινήσω το ταξίδι στο Bumble. Με τα πολλά βγαίνω με έναν tennis coach. Λέω όπα, μ' αρέσει το τένις. Για να μην μακρηγορώ, βγήκαμε εξάρχεια. Τα μπαλάκια. Για φαγητό, φυσικά σουβλάκι εννοώντας τον πρίγκιπα, μην φανταστείς κάτι άλλο extreme. Με τα πολλά μιλάμε, υποτίθεται κλασικά όσο γνωριζόμαστε. Εγώ δεν είμαι περήφανη στα αυτιά, οπότε και του λέω, αν δεν αισθάνεται άβολο, να κάτσω δίπλα του για να τον ακούω καλύτερα. Εμείς άλλες κουφές, άλλες κουλές. Ποιο παραμύθι σας θυμίζει αυτό, παρένθεση με γελάκια. Οπότε με τα πολλά κάθομαι δίπλα του. Σε κάποια φάση, παιδιά, σκάει notification, αστράφτει οθόνη και εμφανίζεται διάπλατα μία φωτογραφία με αυτόν και ένα μωρό στην αγκαλιά του. Σκαλώνω, το καταλαβαίνει. Σκαλώνω. Με κοιτάζει, τον κοιτάζω για δευτερόλεπτα. Σιγά μη σκάσω, απευθείας τον ρωτάω, ο γιος σου? Ναι, μου λέει. Καλά ρε εσύ, του λέω. Γιατί δεν το έβαλες ως στοιχείο στο Bumble? Κάτι, έστω ότι είσαι διαζευμένος, που με τα πολλά ήταν. Και τι μου απαντά? Θα στο έλεγα ότι είχα παιδί όταν θα κάναμε σεξ. Αρχικά cringe. Περίμενα, έχει συνέχεια. Οκ, θα social τι σημασία έχει? Μετά του είπα οκ. Αυτά. Άβολο. Βασικά είναι ψέμα, είναι παραπληροφόρηση, γιατί δεν είναι κακό να έχεις παιδιά, να είσαι χωρισμένος. Βασικά εννοείται, γιατί όλοι έχουν δικαίωμα στη ζωή, ρε φίλε. Προφανώς, απλά, εντάξει, πρέπει να ενημερώνεις το άτομο που βγαίνεις για να ξέρει με τι έχει να κάνει. Επίσης, τι ήταν η απάντηση? Θα στο έλεγα αφού για να πω την αλήθεια, είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω πώς σας ακούστηκε. Εμένα αυτό το θα σου το έλεγα αφού κάναμε σεξ, η σύνδεση του θα σου έλεγα για το παιδί αφού κάναμε σεξ, εμένα γενικά μου προκαλεί λίγο κριντζάρισμα, δηλαδή το ότι το παιδί πάει μετά το... Γενικά δεν μου αρέσει αυτή η σύνδεση, δεν ξέρω τώρα... Πολύ άβολη κατάσταση. Πολύ, ναι, δεν... Αλλά μαλάκα, εντάξει, ξέρω εγώ, άλλος έχει παιδί. Καλά, έχω οικογένεια, θα σου το έλεγα αφού κάναμε σεξ. Βέβαια, δεν ήταν ανάγκη να το πει επίσης, ήταν απλά ένα σεξ, δηλαδή... Κι εγώ. Ή μπορούσε πολύ απλά να μην. Ρε παιδί μου, σου λέει η κοπέλα ότι βγήκε ραντεβού μαζί του. Άρα προφανώς βγήκε ραντεβού, πήγαν να γνωριστούν. Δηλαδή, αν ήθελε απλά να κάνει ένα σεξάκι, θα μπορούσε πολύ απλά να δηλώνει αυτό που θέλει να κάνει. Ότι εγώ απλά θέλω ένα σεξ, δεν θέλω κάτι παραπάνω. It's okay, κανείς δεν θα το λέγε. Η άλλη βγήκε μαζί του ραντεβού, του έδωσε το χρόνο της, ήθελε να το γνωρίσει. Και αυτός, ξέρω εγώ, της απέκρυψε κάτι τόσο σημαντικό, γιατί μιλάμε για ένα παιδί, ας πούμε. Magic, εγώ θα πω. Καλό είναι να ενημερώνουμε και να λέμε την αλήθεια γενικότερα όταν ξεκινάμε να βλέπουμε έναν άνθρωπο. Ακριβώς. Από το μικρότερο μέχρι το μεγαλύτερο πράγμα. Πραγματικά. Θέλω πιπεράτα. Θα σου έρθει εδώ πέρα. Γνωρίζω από το Tinder ένα παλικάρι που ήταν Άραβας, αλλά ζει αρκετά χρόνια στην Ελλάδα. Το παιδί 0% από μηνύματα στα πάντα. Βγαίνουμε πρώτο ραντεβού, το οποίο κατέληξε σπίτι του. Μετά από αυτό το ραντεβού συνεχίζουμε να μιλάμε από μηνύματα, στα οποία μου έλεγε συνέχεια πόσο θέλει να με δει και το ένα και το άλλο. Όμως, όταν πηγαίναμε να το κανονίσουμε, αυτός το απέφευγε όπως ο διάολος στο λιβάνι. Ο συνήθως. Λέω, τι φάση αγόρι μου. Με τα πολλά τα καταφέρνουμε μετά από πάρα πολλές μέρες να βγούμε. Αλλά για κάποιο λόγο, από κοντά, το 0% ήταν 0-0. Να μην καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Μετά από πολύ δική μου προσπάθεια,
πέταξε keywords που έλυσαν το μυστήριο. FYI, το παλικάρι ήταν μουσουλμάνος και από ό,τι είχα καταλάβει, αρκετά δεμένος με τη θρησκεία του και τηρούσε όλα αυτά που του επιβάλλει. Ή και όχι, πώς γίνεται να έκανε σεχ ο αλήτης? Μάλλον ήταν ημίπιστος. Μετά από δική μου πίεση, μου πετάει ο Αλλάχ με τιμωρεί για αυτό που έκανα μαζί σου την προηγούμενη φορά που βρεθήκαμε. Και γι' αυτό το απέφευγα. Του είχε χαλάσει το αμάξι και προέκυψε ένα μικρό θέμα υγείας. Η τιμωρία του Αλλάχ. Αυτό σημαίνει ότι είναι ηλίθιο. Έξαλλη εγώ, λέω έτσι εξηγούνται όλα. Και γιατί δεν ξηγέσαι από την αρχή, ρε αγόρι μου, ότι είναι και μία θρησκεία στη μέση? Προφανώς και δεν νευρίασα με τα πιστεύω του, νευρίασα με το γεγονός ότι ούτε ο ίδιος δεν τα πιστεύει, αλλά το κάνει επειδή η θρησκεία του το επιβάλλει. Εκείνο το βράδυ ξενέρωσα και φύγαμε. Του λέω να με πάει σπίτι μου, αλλά προσπαθούσε να μου αλλάξει γνώμη. Λέω, έλα τουλάχιστον να ράξουμε σπίτι. Φύγαμε νωρίς, να δούμε καμιά ταινία. Πάμε σπίτι και μετά από λίγη ώρα τι μου λέει? Τι μου λέει, ρε μαλάκα? Τι? Φυλακτικά έχεις? Τελούλου το παλικάρι. Συγγνώμη, αυτός δεν είχε. Περίμενε. Ποιον αποφάσιστες και αποζυγώ? Εγώ και Ουρία λέω ναι. Αφού είχα να πω ψέματα. Γίνεται ό,τι γίνεται και να μου λέει δεν πρέπει να τελειώσω μέσα. Αφού δεν προσευχήθηκε στον Αλλάχ πριν την πράξη μια... Πρέπει να τελειώσω μέσα γιατί δεν έκανα μετά. Κοίταξε, ο τύπος ήταν ό,τι να είναι. Δεν βρίσκω συνοχή στην ιστορία. Ρε φίλε, κοίτα, εγώ πιστεύω ότι είναι λίγο πολιτισμικές οι διαφορές και ναι, εννοείται είναι απολύτως σεβαστή η πίστη του καθενός, η κουλτούρα του, όλα είναι απολύτως δεκτά. Αλλά ρε παιδί μου, όπως και στην προηγούμενη περίπτωση, πες στην κοπελίτσα ότι ξέρεις εγώ, ας πούμε, είμαι σε αυτή τη φάση. Ναι, γενικά όλα αυτά είναι παπαρολογίες, δεν ξέρω βέβαια, να μην κατηγορούμε 100% γιατί δεν ξέρουμε. Παιδί μου, όλα αυτά κάπως κοινωνιολογικά εντυπώνονται μέσα μας, οπότε δεν ξέρουμε πώς μπορεί να έχει εντυπωθεί σε αυτά τα άτομα αμαρτία του dating και του σεξ και του μεξ. Σίγουρα είναι όλα πολύ ενοχοποιημένα όλα αυτά. Αλλά... Αυτό το ξέρουμε. Και εμένα πάντως δεν μου έχει εντυπωθεί σαν αμαρτία το σεξ. Το ξέρω. Παραξικά μου πει ο Αλάκη ο Μαλάχ, άμα θα γαμίσει μας τώρα από εκεί πέρα. Όπου θέλω θα το βάλω και ό,τι θέλω θα κάνω. Προφανώς, απλά νομίζω ότι για αυτούς τους ανθρώπους ίσως είναι διαφορετικό, γιατί είναι άλλο το mentality. Ωστόσο, ρε τρελέ μου, ξέρω εγώ, είσαι στην Ελλάδα, εδώ πέρα τα κορίτσια. Είναι άλλη φάση. Free, ναι. Ναι, πες το στη γυναίκα, δηλαδή τα κατούκα και να μην τα... Δεν είναι έτσι. Εγώ θέλω να ρωτήσω και κάτι άλλο. Οκ, αυτός έκανε τα κατούκα. Στην κοπέλα έκανε κάτι για να ευχαριστηθεί, ας πούμε. Το πρώτο πιάτο είναι πιο σημαντικό από το κυρίω. Ακόμα και στο εστιατόριο. Καλά. Όταν έρχεται στο εστιατόριο το κυρίως ξενερώνω. Κοίτα, γενικά είναι πάρα πολύ σημαντικό, ρε παιδί μου, να γίνονται πραγματάκια με συνένεση και των δύο και για την ευχαρίστηση και των δύο ή όσα άτομα τέλος πάντων βρίσκονται σε εκείνη τη φάση. Πολλές φορές είναι ωραίο να είμαστε και 4-5 άτομα. Αλλά να ευχαριστιούνται όλοι το ίδιο και να παίρνουν όλοι απόλαυση. Ξεκάθαρα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και δυστυχώς την πλευρά των γυναικών, θα πω, που το συζητάω με φίλες και τα λοιπά από διάφορες ηλικίες. Και στην Ελλάδα οι γυναίκες είμαστε πιο πουριτανές, επειδή όμως έχουμε στερεότυπα, κατάλαβες. Θέλετε πράγματα και δεν τα ζητάτε. Τώρα θα σε πάω σε κάτι έτσι λίγο πιο ανάλαφρο, όχι τόσο κακό στα δύο προηγούμενα. Το έχω καταλάβει. Ραντεβού των 23 λεπτών. Ο τύπος φαίνεται πολύ όμορφος. Και του γούστου μου και τα λοιπά. Ωραία. Η ιστορία για μένα έχει ξεκινήσει ήδη να μυρίζει red flag. Ξεκινάμε να μιλάμε. Πηγαίνει, δεν πηγαίνει το τσατάκι, λέω cool, δεν το έχουν όλοι με το γραπτό. Οκ, μέχρι εδώ, μου φαίνεται εμένα προσωπικά. Ωραίος γκόμενος λέω και στην τελική δεν τον παντρεύουμε κιόλας. Με τα πολλά βρισκόμαστε 2 τα ξημερώματα. Στο μεταξύ κατεβαίνω, τον βλέπω από μακριά, καμία σχέση ωραίος γκόμενος. Ο τύπος ήταν το τελευταίο κακέκτυπο του τύπου που αντίκρισα και σίγουρα θα έφευγα. Αλλά με είδε, οπότε αναγκαστικά ακολούθησε φασάρα. Του λέω πάμε βόλτα. Τέλεια μου λέει. Το πρώτο τετράγωνο κοντοστέκεται. Μου λέει. Όπα. Πονάει το πόδι. Δεν είμαι για περπάτημα. Κουτσάβλα. Μπροστά μας ευθεία παραλία με παγκάκι και το φεγγάρι ξαπλωτό και κόκκινο θα έλεγε κανείς, το ιδανικό μέρος για ραντεβού. Τρίβω τσιγάρο να καπνίσω. Πρώτη ατάκα, καπνίζεις? Όχι, κάνω οριγκάμι. Εγώ. Και για πες με τι ασχολείσαι? Αυτός. Γενικά βαριέμαι. Ωραία, πολύ ενδιαφέρον. Παιδιά, είπε βαριέμαι το άτομο.
Σήμερα, για να σκεφτείς, πήγα και έκανα ψιλομπαρμανάκια στο Πάνθεον. Τι είναι τα ψιλομπαρμανάκια, ρε μαλάκα? Έκανε μπαρμανιλίκι. Λίγο, ρε παιδί. Λίγο, όχι πολύ. Λίγο μέσα, τόσο λίγο όσο. έξω, ναι. Ναι, οκ. Μάλιστα, λέει η κοπέλα, παύση. Εσύ? Του ψιλολέω καμιά επαφή, κενό στον ορίζοντα. Α, καλή φάση, απαντάει. Ωραία. Εγώ καπνίζω και ανυπομονώ να τελειώσει το τσιγάρο, κανένα vibe. Φυσικά η μάνα μου έχει κάτι B&B και ακίνητα. Θα μπορούσα να τα διαχειριστώ και τα γκαφρά είναι καλά, αλλά βαριέμαι. Αβαριέται κιόλας. Έσβησα το τσιγάρο, λέω πάμε. Μου λέει πού? Του λέω εγώ σπίτι μου και εσύ όπου θες. Καλά εξηγήθηκε η φίλη. Τώρα πήγε ο Μαλακοβιόλης τώρα εκεί πέρα. Και θα της έλεγε αυτή κάμι βαριέμαι. Πραγματικά. Καταλαβαίνω. Περίμενε. Και συνεχίζει. Ά, Είχε κι και άλλο. θράσος. Δηλαδή άκυρο. Ξέρω εγώ, του λέει κοπέλα, αφού δεν υπάρχει χημεία, ρε παιδί μου, γιατί να το ζορίζουμε? Cool, απαντάει. Ναι. Παίρνει τηλέφωνο, ευτυχώς για να μην συνεχιστεί αυτή η τόσο άβολη σιωπή και η θέληση μου ωριακά να τρέξω. Ευτυχώς ήμασταν 100 μέτρα από το σπίτι μου. Πάω λαδάδικα, μου λέει. Καλό βράδυ. Μπήκαν σανσέρ, το μήνυμα που έλεγε κατεβαίνω είχε σταλεί μόλις 23 λεπτά πριν. Ο επικότερος κουβάς όλων των εποχών. Ολόκληρο επεισόδιο σου έριξα. Τι δουλειά κάνεις? Ψιλομπάρμαν. Ψιλοβαριέμαι, ψιλοκατάλαβες. Ναι, δεν βγαίνεις με άνθρωπο και να του πεις. Δηλαδή. Εγώ έχω το εξής ερώτημα. Βαριότανε εκείνη τη στιγμή. Δεν βαρέθηκε όμως να κλείσει ραντεβού. Αλλά γιατί είπε η κοπέλα στην αρχή ότι τα μηνύματα ήταν ντεμή σεζόν. Οπότε από εκεί ίσως να βαριόταν και να δακτυλογραφήσει. Αλλά μαλάκα δεν πας ραντεβού και λες τη μάπα του άλλου βαριέμαι. Τι δουλειά κάνεις, βαριέμαι. Δεν μπορώ να περπατήσω, βαριέμαι. Που εγώ πιστεύω ότι βαριόταν, γι' αυτό δεν περπάτησε. Ωστόσο, όταν του λέει η κοπέλα, ξέρω εγώ πάμε, ο τύπος ρώτησε πού. Σε φάση παίζει να ψήθηκε, παίζει να σταμάτησε να βαριέται. Όχι ψηθεί, σου λέει τώρα θα πάμε να ρίξουμε τα κατούκα. Ναι, αλλά φαντάζομαι ότι θα της έλεγε εξής, επειδή εγώ βαριέμαι, αν εσύ και εγώ θα κάθομαι γιατί βαριέμαι. Τι υπάρχει εκεί έξω? Ό,τι να είναι, βαριέμαι. Εντάξει. Ρε παιδί μου, έχεις θράσος να βαριέσαι, άρα παρόλα αυτά να κυνηγάς το dating. Καλά, προφανώς. Έχεις θράσος, ρε φίλε. Δεν κάτσε σπίτι σου, ρε μαλάκα, μα βαριέσαι. Πάντως, αν κάποιο είναι σε mood, είμαι full υπέρ του να μπει εννοεί στα dating apps. Άλλωστε, ο τελευταίος μου έρωτας που δεν συνεχίστηκε λόγω απόστασης σε σύντομο χρονικό διάστημα ήταν μέσω Tinder. Okay. Βέβαια, όταν τον τύπο τον είδα από μακριά, ήταν για τα γούστα μου ό,τι καλύτερο. Το επόμενο επεισόδιο να έχει ωραία stories. Ως ελεύθερη για μεγάλα διαστήματα έχω περάσει σούπερ. Έχω κάνει top σεξάρες και έχω περάσει εξαιρετικά ακόμα και αν δεν κατέληξε ερωτικά. Μπράβο φίλε, γιατί να σου πω αυτό είναι το dating. Η γνωριμία είναι το να έρχεσαι σε επαφή με έναν άλλον άνθρωπο. Και εννοείται ότι δεν πρέπει το dating να καταλήγει σόνι και ντε σε σχέση ή σε σεξ. Το dating είναι free ρε φίλε. Βγαίνεις και πας όπως πάει, έτσι. Συμφωνώ, δηλαδή δεν πρέπει να βάζουμε τι θα πρέπει, πώς θα πρέπει ή να προδικάζουμε αποτελέσματα. Βγαίνεις με έναν άνθρωπο, δεν τον ξέρεις, άσε που για μένα η αλήθεια είναι, όπως το βλέπω και το ακούω, γενικότερα οι γνωριμίες και το dating έχουν γίνει πάρα πολύ δύσκολα στην εποχή μας. Και γενικότερα θεωρώ ότι άμα ο άλλος είναι τρόμπας, είτε το γνωρίζεις στο μπαρ, είτε το γνωρίζεις από τον κολλητό στο Bumble, είτε το γνωρίζεις από τον κολλητό στο Bumble, είναι μαλάκας. Δεν έχει να κάνει. Συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό που λέει η φίλη, ότι αν κάποιος είναι σε mood, εννοείται να μπαίνει και να το ψάχνει και εννοείται να μην απαγοητεύεται άμα του έρχονται ζουλάπια. Συμφωνώ, τα ζουλάπια είναι πολύ φυσιολογικό. Γιατί είναι το 90%. Και επίσης, εγώ να πω πάλι από προσωπική εμπειρία ότι όταν αποφασίσεις να μπεις στη διαδικασία dating, πρέπει να είσαι προετοιμασμένος ψυχολογικά, γιατί είναι μια πολύ σκληρή πίστα. Γιατί έχεις να φας απογοήτευση, έχεις να φας ματέωση, όχι επειδή κάποιος θα σου ρίξει άκυρο, επειδή πολύ απλά θα βλέπεις τι υπάρχει γύρω σου. Και καλός ή κακός, υπάρχει ρε φίλε πολύ μαλακία εκεί έξω. Και δεν μιλάω καν για γυναικοκτονίες, σεξουαλικές επιθέσεις και όλα αυτά. Αγένεια, αντικοινωνικές συμπεριφορές, ψέματα, δηλαδή υπάρχει πολύ μαλάκινση. Αλλά ρε φίλε, σημαίνει ότι θα πρέπει να είναι και αποτρεπτικό από το να βγαίνεις και να γνωρίζεις κόσμο. Δεν συνεχίζει η φίλη μας. Ενίοτε με κάποιους εξακολουθούμε να κάνουμε περιστασιακά ένα date με τα όλα του.
Never ever high expectations. Σε αυτό θα συμφωνήσω full. Πολύ σωστό. Και για τα πάντα. Είτε είναι για γκόμενο, είτε είναι για δουλειά. Just be, όσο πιο high expectations έχεις, τόσο πιο πολύ ματέος θα νιώθεις και είναι πραγματικά το μεγαλύτερο δώρο που μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας, να μάθουμε να διαχειριζόμαστε το κομμάτι των expectations. That's all, folks. PS. Σύνολο. Ο τύπος κουβάς δεν είπε πάνω από 50 λέξεις. Θα βαριότανε γι' αυτό. Οπλιστείτε με υπομονή, παιδιά. Και κριτική... Με υπομονή και καντήλι. Χρειάζεται. Και πάμε τώρα σε μια έτσι πιο ευχάριστη ιστορία, με πιο έτσι ευχάριστο ending, να αλλάξουμε λίγο το κλίμα εδώ. Μας λέει εδώ πέρα η φίλη. Βγήκαμε από το Tinder, ενώ δεν μιλούσαμε πολύ στο chat. Πήγαμε για μία μπύρα και οι δύο θεωρούσαμε ότι θα είναι ένα αποτυχημένο ραντεβού και τελικά τα βρήκαμε σούπερ. Ήπιαμε 5-6 μπύρες και η τύπισσα με τη δεύτερη μπύρα κάθε γουλιά ήταν τουαλέτα. Τώρα βγαίνουμε για περίπου 7 μήνες και είμαστε όλο καρδούλες. Ζωζονέλες. Ορίστε, υπάρχουν και τα καλά έτσι κομμάτια, ρε παιδί μου, των dating apps. Εδώ σου λέει η κοπέλα, βγήκαμε... Είναι και υπάρχουν τα καλά κομμάτια. Έχω ακούσει κάτι πίδουλοι από τα dating apps. Εδώ σου λέει ότι είναι και in love, ρε παιδί μου. Είναι μαζί, βγαίνουν 7 μήνες και είναι όλο καρδούλες. Μπράβο, παιδιά, έτσι. Μου έχει έρθει μια ιστορία η οποία είναι δύσκολη γενικά και δεν είναι για χαβαλέ. Τέλος πάντων, είναι τύπισσα, πήγε Άμστερνταμ για ταξίδι. Άνοιξε κάποια εφαρμογή, γνωρίστηκε με έναν τυπά με τον οποίο φιλήθηκαν σε ένα μπαράκι, μετά αυτός επέμενε να βρεθούν κλπ. Και κάπως έτυχε να πάει σπίτι της γιατί θα έφευγε αυτός για το αεροδρόμιο. Τον έβαλε να κοιμηθεί στο σαλόνι και αυτή στο δωμάτιο. Ο τύπος μέσα στο βράδυ πήγε να της ανοίξει την πόρτα του δωματίου και επέμενε full. Τελικά η κοπέλα πήρε την αστυνομία και αυτός έφυγε. Όταν βγήκε είδε στο σαλόνι απλωμένο έναν μουσαμά. Και το θέμα έμεινε εκεί. Όταν γύρισε Αθήνα είχε κολλήσει ένα μικρόβιο περίεργο και οι γιατροί της είπαν ότι πρέπει να έρθει η αστυνομία. Η αστυνομία ήρθε, οι γιατροί την ενημέρωσαν πως αυτό το κολλάς από πτώμα κτλ. Και τελικά βρήκαν πως ο τύπος στο Άμστερνταμ ήταν δολοφόνος και νεκρόφιλος. Τι λες! Και μάλιστα, επειδή εγώ ξέρω και κάποιες έξτρα λεπτομέρειες, πώς τον ανακάλυψαν. Όταν λοιπόν έγινε η κοπέλα στο νοσοκομείο και της βρήκαν αυτό το πράγμα και ήρθε η αστυνομία, της έκαναν κάποιες ερωτήσεις για να βρουν από πού το κόλλησε. Γιατί γενικότερα όταν έχει στη μέση νεκροφιλία, επειδή θεωρείται παραβατική πράξη, βεβήλωση πτώματος είναι στην ουσία, προφανώς υπάρχει δίωξη, ποινική δίωξη. Η κοπέλα, τέλος πάντων, με τα πολλά και τα λίγα, πάνω στην κουβέντα, του είπε ότι έκανε ένα ταξίδι, ότι εκεί γνώρισε έναν τύπο και συνέβη αυτό και αυτό. Τους έδωσε ένα όνομα που είχε από ένα Facebook, ας πούμε, που είχαν ανταλλάξει μετά την γνωριμία. Έδωσαν οι ελληνικές αρχές σήμα στην Ολλανδία και η Ολλανδική αστυνομία τον βρήκε και μάλιστα μου είπε ότι στο σπίτι υπήρχαν 2 πτώματα. Άρα ο τύπος. Ο τύπος ήταν έτοιμος να τη σκοτώσει. Κράτα αυτό για το ταξίδι, γιατί της είπε πρέπει να προλάβω το αεροπλάνο. Είχε μαζί του backpack ταξιδιωτικό. Εκεί μέσα είχε το μουσαμά και ποιος ξέρει τι άλλο. Πραγματικά σοκαριστικό. Εντάξει, είναι πολύ ανατριχιαστικό. Δηλαδή, πώς γίνεται να διαγύρισες με ένα πτώμα. Πώς γίνεται. Εντάξει, είναι διαστροφή όπως είναι... Διαταραχή, κάτι, ναι. Και τα άλλα πράγματα που συμβαίνουν, η κακοποίηση παιδιών. Ναι. Τραγικό, εντάξει. Πώς ήταν η κοπέλα μετά? Μου είπαν τα κορίτσια, ρε παιδί μου, ήταν δυσκολεμένοι. Γιατί είναι ένα σόκολο αυτό και για το μικρόβιο. Η υγεία της επανήλθε, δεν είχε κάποιο θέμα κτλ. Αλλά όλο αυτό ήταν τρομακτικό. Ήταν πάρα πολύ τρομακτικό. Και το πιο τρομακτικό είναι ότι θα μπορούσε να συμβεί στον καθένα μας και στην καθεμία μας και στο καθένα μας. Οπότε εδώ σε αυτό το σημείο θέλω να πω, επειδή μου, ότι γενικότερα είναι καλό να έχεις λίγο το νου σου και να ζυγίσεις, ας πούμε, το άτομο που έχεις απέναντί σου. Και εννοείται να προτιμάς πάντα να βγαίνεις σε μέρη που είναι πολυσύχναστα. Εδώ σε αυτό το σημείο θέλω να παραθέσω και μία ακόμη ιστορία, την οποία μου την είπε συνάδελφος, δεν μου την έστειλε γραπτά, αλλά τη ρώτησα και μου έδωσε τη συγκατάθεσή της. Η ιστορία είναι για μία γνωστή της, στην ουσία. Λοιπόν, η κοπέλα ζούσε στο εξωτερικό και γνωρίζει έναν τύπο, εντάξει, ξεκινάνε και βγαίνουνε. Και δεν της είχε προτείνει να πάει σπίτι του γενικότερα. Μια μέρα όμως της λέει, έλα από το σπίτι, θα σου μαγειρέψω να φάμε, καλά. Πάει η κοπέλα στο σπίτι,
Τέλος πάντων, τρώει το φαγητό και της ήρθε μετά να πάει να κάνει τα κακάκια της. Εντάξει. Και πάει στη τουαλέτα. Κάνει ό,τι είναι να κάνει τέλος πάντων. Πάει να τραβήξει καζανάκι, δεν λειτουργεί το καζανάκι. Πάει να ανοίξει τη βρύση του νερού, δεν λειτουργεί το νερό. Οπότε βγαίνει έξω και λέει στον τύπο ότι ξέρεις κάτι, αδερφέ. Ναι, χέστηκα. Υπάρχει αυτό το πρόβλημα στο καζανάκι σου, να με βοηθήσεις. Κάτι τέτοιο φαντάζομαι. Και της λέει ο τύπος, ναι, κομπλέ, μην ανησυχείς ρε παιδί μου, θα το κάνω εγώ, δεν πειράζει. Ναι, θα τα καθαρίσω εγώ κομπλέ. Έλα όμως που πάει αυτό στη τουαλέτα, περνάει η ώρα. Κοπέλα, τι έγινε ρε, πού είναι αυτός, τι γίνεται. Και παιδιά πάει στο μπάνιο και τον βλέπει να τα τρώει. Τι λες? Ναι, φρικάρει, φεύγει από το σπίτι, πάει στο αστυνομικό τμήμα, κάνει καταγγελία και την ενημερώνουν ότι έχουν πάει και άλλες κοπέλες και έχουν καταγγείλει ακριβώς το ίδιο περιστατικό για το ίδιο άτομο. Ο τύπος προφανώς της είχε ρίξει κάτι μέσα στο φαγητό για να της. Ναι, και της είχε κόψει και το νερό. Κατά τα άλλα, έλεγε η κοπέλα, ρε παιδί μου, που μου μετέφερε την ιστορία, ότι φαινόταν ένας κομπλέ normal άνθρωπος, ας πούμε. Ναι. Το περότυπος είχε ένα φετίχ, ωραία. Δικαίωμά του, δεν θα το κρίνουμε εμείς αυτό. Αυτός είχε αυτό. Όμως οφείλεις να το πεις στο άλλο άτομο και γενικά να βγαίνεις με άτομα τα οποία, άμα εσένα σ' αρέσει αυτό, να είναι στην ίδια φάση. Γιατί το ότι της έριξε κάτι μέσα στο φαγητό της είναι δηλαδή είναι για μήνυση, ξέρω εγώ. Της έριξε. Αυτό πρέπει να φας κατά. Ουσία. Εγώ πάντως εντοπίζω ότι είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό το πρόβλημα είναι universal. Οπότε μην ανησυχείτε, δεν είστε μόνο εσείς. Βγαίνω 4ωρο ραντεβού με τον μαλάκα. Ωραία, ξεκινήσαμε. Από την αρχή. Περνάμε τέλεια. Από την αρχή κάτι δεν θα πάει καλά. Υπάρχει ροή στην κουβέντα, είναι πολύ διορατικός κτλ. Το βράδυ βγαίνω με φίλους και στις 4:30 το ξημέρωμα μου στέλνει ότι θέλει να κοιμηθούμε αγκαλιά. Τι αγκαλιά, πίδουλες. Περίμενε. Παίρνω ταξί από Κεραμικό για Άγιο Ελευθέριο. Εγώ δεν τα έχω κάνει. Σίγουρα. Κοιμόμαστε και το πρωί μου έχει παραγγείλει καφέ και περνάμε όλη μέρα μέχρι το απόγευμα στο σαλόνι στο τζάκι του. Αγκαλιές, φιλιά, χοντρά χουφτώματα. Χοντρά δηλαδή μέσα από τα βρακάκια. Σίγουρα. Φεύγω, λέμε να ξαναβρεθούμε και για τις επόμενες 10 μέρες μου απαντάει κάθε 2 μέρες χωρίς καμία διάθεση για κουβέντα. Του στέλνω κάποια στιγμή. Θα μπορούσες να μου πεις ότι δεν ενδιαφέρεσαι πλέον. Και το γυρίζει σε υφάκι και δικαιολογίες και με αφήνει στο διαβάστηκε. Μπόνους υλικό. Μου που το συζητούσα μου είπε ότι τον θεωρεί νάρκισσο που βγάζει πολύ γρήγορα συμπεράσματα και ότι απλά πήρε αυτό που ήθελε από εμένα και εξαφανίστηκε. Τι πιο σύνηθες θα πω εγώ, φίλοι μου. Τι πιο σύνηθες. Αυτό είναι story of our lives. Με το καλημέρα. Παιδί μου, ο άλλος πήγε να φάει το σκατό μόνος του. Εμάς μας το παίζουν χωρίς να το θέλουμε. Ακούστε κάτι αγόρια που εγώ είμαι. Και κορίτσια έμπειρος. Και άτομα γενικά. Όταν ο νάρχισσος ξαναεμφανιστεί, του γανώνουμε το κέρατο. Ξέρετε πώς. Κλείνουμε ραντεβού και δεν πάμε ποτέ. Ο τύπος με το love bombing, μας λέει εδώ μια φίλη, ο οποίος τη βδομάδα δήλωνε ερωτευμένος, στις 3 εβδομάδες έφτιαξε σενάριο ότι έτρωγε κέρατο. Περίμενε, sorry. Λέει, αυτός έκανε love bombing, την πρώτη εβδομάδα δήλωνε ερωτευμένος, στις 3 εβδομάδες έφτιαξε σενάριο ότι έτρωγε κέρατο σε περίοδο που δεν έβγαινε από το σπίτι και καταλήξαμε να ξεφτυλιστούμε στα αστυνομικά τμήματα γιατί χόντρι είναι το πράγμα. Ξέρω ποια το στείλε αυτό. Τι εννοείς! Θέλω να μάθω τι συνέβη στα αστυνομικά τμήματα. Το καλύτερο δεν μας είπε. Εγώ το αποθυμένο που μου έκατσε από το σχολείο. Μου έκατσε μεν. Δεν ήταν για κάτι παραπάνω δε εγκεφαλικά. Αλλά Κλάιν, εγώ εκπλήρωσα το αποθυμένο μου. Φίλο, ορίστε. Σημαντικό. Αυτό είναι πάρα πολύ. Γιατί μπορεί εσύ, ας πούμε, να κολλάς, να το βρεις μες στο dating app, να πατήσεις τσακ και να έχει γίνει match και να αρχίσει από εκεί η φασούλα. Είχα έναν εξαιρετικό που μου έστειλε πρώτο μήνυμα μετά το match. Τι χρώμα είναι το αγαπημένο σου string? Χωρίς καν πια πήγε για σύστημα 0011. Δεν ξέρω τι εννοεί, αλλά μάλλον κάτι που ταιριάζει στην περίσταση. Άκου και λέει, βέβαια δεν του βγήκε. Τι πιο σύνηθες να συμβεί θα μου πείτε άλλωστε. Και μας λέει και δεύτερο παρατράγουδο, κάνουμε μάτς. Μου έστειλε γεια, δεν απάντησα και μου ήρθε μήνυμα. Πρέπει να έχεις πολλά ψυχολογικά προβλήματα για να μην απαντάς. Μακάρι να ζήσεις μια ζωή άξια με το σκατένιο μυαλό σου. Όχι, παιδί. Εγώ θα γελούσα, φίλε. Εγώ θα πατούσα double tap καρδούλα. Γιατί ρε παιδί μου, αυτός ήταν frustrated από ίσως άλλες εμπειρίες και τώρα ξέσπασε εκεί πέρα. Υποσημείωση. Χαιρετώ την ταλαντούχα παρουσιάστρια και το αστέρι τον κάμεραμα. Την ευχαριστώ πολύ, πάρα πολλά φιλάκια.
Επόμενη φίλη στέλνει τις καταγγελίες της. Δικαστήριο έχουμε γίνει. Πώς είναι το ακούμε και δεν κρίνουμε? Εμείς ακούμε και μόνο κρίνουμε. Καλά, εμείς μόνο είναι. Το μουρλοδικείο είμαστε. Γενικά το 24 που έπαιξα μπάλα είχαμε αρκετές υποψηφιότητες για χρυσό κουφέτο. Για αρχή ψιλοκλάσικ. Βγήκαμε ένα τύπο που μιλούσε μόνο για τον εαυτό του. Η μανούλα του φαίνεται δεν του είχε δώσει την απαραίτητη σημασία. Κακία ενδέχεται. Χιχι. Με αντίστοιχο emoji. Καθόλου κακία η αλήθεια. Η αλήθεια είναι και εγώ αυτό θα έλεγα. Σκέψου, δεν με ρώτησε καν με τι ασχολούμαι, που μένω, που δουλεύω, σαν να μην τον ένοιαζε καν αν ήμουν σκάμ ή όχι. Αδερφέ, οι οικολόγοι δεν θα γίνουν κλέφτες, για το Θεό. Άλλη μια ιστορία με ένα πολύ γλυκό παιδί που μιλούσαμε για κανένα μήνα, αλλά δεν είχε κάτσει να βγούμε. Με κάτι ταξίδια εναλλάξεις που είχαμε κάνει και εν τέλει όταν βγήκαμε, ήθελα να είχε όντως ξεχάσει κάποιο θερμοσύφωνο ανοιχτό και φαγωθεί να πάμε σε Όνι και Ντε να πάρουμε κρουασάν overall και καφέ και... για να τους πάει αίμα να καθαρίσουν μια και καλή. Θα το εκτιμούσε πολύ ο Σάικο φίλος της προηγούμενη. Θα δούλευε τέλεια, ζαμπονκυρόπτα και μίλκο. Ή μπουγάτσα και μίλκο στη Θεσσαλονίκη. Σωστό. Να βγούμε για περπάτημα μέσα στην Τάλα, 6 το απόγευμα, καλοκαιριάτικα στο κέντρο. Για μένα ούτε καν. Έχει τελειώσει. Ενώ από τις φωτογραφίες φαινόταν κομπλέ, όταν κατέβηκε από το λεωφορείο στο σημείο συνάντησής μας, ήμουν μπροστά του ντερέκι. Και με ξέρεις γιατί γελάω, γιατί σκέφτομαι την κοπέλα, ρε. Και με ξέρεις δηλαδή, ήταν λες και είχαν βγει ραντεβού το Χόμπιτ. Κάτσε ρε, πόσο ήταν δηλαδή? Η κοπέλα, ρε παιδί μου, πρέπει να είναι ένα 60. Μην δίνει σημασία. Αν και ελαφρύ catfish εδώ, ας το γνωρίσουμε, μπας και βγει κάτι καλό. Άμα δε. Ξεκινήσαμε να μιλάμε για πώς τον είχε ταράξει, που του είχε πει η ψυχολόγος του πως είναι αιμονικός με αυτοκαταστροφικές τάσεις και ότι έχει διαγνωσμένη υπερκινητικότητα. Εντάξει, λέω, μην δίνει σημασία. Όλοι κουβαλάμε τα διαφορά μας. Ας δούμε τα θετικά, ότι πάει ψυχολόγο και δουλεύει το μέσα του. Εντάξει, το ακούω. Και εγώ θα το έλεγα αυτό. Εντάξει, ρε παιδί μου, όλοι έχουμε θεματάκια. Το θέμα είναι να τα δουλεύουμε. Και να μην κλείνουμε τα μάτια σε αυτό. Συμφωνώ. Μέχρι που είχε έρθει η ώρα που είχε πέσει πια ο ήλιος και αφού είχαμε φάει τα κρουασάν και είχαμε περπατήσει από το Σύνταγμα Θησίο και πάλι πίσω αεροπαγίτου, καθίσαμε στο πεζούλι πλάι στο πάρκο. Τι το θέλαμε, Παναγία μου. Εκεί που είχε κυλήσει το πράγμα και είχε περάσει το sugar rush στο παιδί αυτό, ήρθε να το ενεργοποιήσει πάλι μια αλεπού που πετάχτηκε παραδίπλα μας από τον φιλοπάπου. Μη στα πολυλογώ, αυτός να έχει πάρει στο κυνήγι την αλεπού, γιατί είναι γλυκούλα και του αρέσουν πολύ οι αλεπούδες, να τσιρίζει ενθουσιασμένος κτλ. Και εγώ να τρέχω έτρεμη από την άλλη κατεύθυνση με το μισό κρουασάν ακόμα στο χέρι, γιατί δεν ήθελα να με δει να το πετάω. Αισθανόταν άσχημα για το food waste. Μάλιστα. Στην επιστροφή στο σπίτι πήραμε το ίδιο μετρό και έκανε αστεία δυνατά μέσα στην ησυχία και σήκωσε την μπλούζα του για ένα παν που δεν θυμάμαι. Τρομερή επιτυχία. Έχω να το θυμάμαι. Ωραίο ραντεβού. Κοίταξε, να σου πω, σε σχέση με τα προηγούμενα που τα λες και λίγο τρομακτικά και λίγο cringe κτλ. Εντάξει, ήτανε catfish, να πούμε αρχικά, γιατί άλλο είδη κοπέλα στις φωτογραφίες και άλλο είδη από κοντά. Εμένα μου έχει τύχει. Ήπιο, εντάξει, άβολο, αλλά οκ, απλά ήταν ένας τύπος ο οποίος έχει τα θεματάκια του, εντάξει. Και του αρέσουν οι αλεπούδες. Ό,τι αρέσει στον καθένα, καλό είναι. Τώρα το ότι ήταν κοντούλης και τα λοιπά, γούστα είναι αυτά. Εγώ νομίζω ότι δεν είναι. Άμα σ' αρέσει, σου κάνει κλικ το άτομο, εντάξει. Δεν είναι πρόβλημα το κοντούλης. Η εμφάνιση. Να μην είναι. Φίλοι που την ξέρετε, μας έστειλε. Ο influencer θα ήθελε, σε παρένθεση. Ωραίο γκομενάκι, είχαμε κοινό κάφρικο χιούμορ, βγαίναμε, περνούσαμε καλά. Όταν ήρθε η ώρα του σεξ, πήγε να μπει κομμάντο. Πού πας μάστορα στη βροχή χωρίς ομπρέλα? Ξεόπλησε και δεν όπλησε ποτέ ξανά. Εκείνη τη μέρα, γιατί μετά μου είπε ότι τον κόμπλαρα. Αλλά και αυτό σας ηρεμήσει λίγο. Και δηλαδή πού πας, ρε τρελέ μου, να μπεις έτσι? Καλημέρα, γεια σας, δηλαδή, τι είναι? Ο τύπος κόμπλαρε που δεν μπήκε να μπει λες και είναι πορνοστά. Γενικά αυτό το λίγο που συμβαίνει νομίζω στους τσόντες θα πρέπει λίγο να το... Ναι, να έρθουμε λίγο στην πραγματικότητα. Λίγο. Γιατί γενικά... Μια γυναίκα και ένας άντρας θέλουν προετοιμασία για να γίνει το οτιδήποτε. Οπότε, το σεξ θέλει προετοιμασία. Το έχουν πει και τα ημισκούμπρια, παιδιά. Το έπες. Επεσμένο να του μείνει του μαλάκα. Τώρα δεν μπορώ να ακούω μαλακίες. Θέλει, πάει ο άλλος να μπει λες και κάνει κουστιά και του πέσε κιόλα. Δηλαδή τι. Είναι απαράδεικτο. Είναι απαράδεικτο αυτό. Για μένα δεν δείχνει και σεβασμό προς το σώμα του άλλου.
Αυτά ήταν για σήμερα τα νέα μας. Τελειώσαμε για να πας να κοιμηθείς. Με ηρεμία να εξύπνησες αφού κοιμόσουν στο μισό επεισόδιο. Ναι. Δεν σε πληρώνω για να κοιμάσαι, δεν σε πληρώνω γενικά. Οπότε σε παρακαλώ πολύ, θέλω μεγαλύτερη συμμετοχή. Ζητώ συγγνώμη, την επόμενη φορά δεν θα κόβει μέχρι τις 6 το προηγούμενο βράδυ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί και σε αυτό το βίντεο. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να κάνετε dating, να μην φοβάστε. Εντάξει, υπάρχουν μαλάκες και μαλακίες και μαλακισμένες και μαλακισμένα. Δεν εκεί πέρα τη ζωάρα. Και η ζωή συνεχίζεται, παιδιά, και απολαύστε το γκομμένισμα. Φορτώστε, ξεφορτώστε, αλλά πάντα με ειλικρίνεια, με συνένεση, με σεβασμό προς το άλλο άτομο. Με προφύλαξη, πάρα πολύ σημαντικό. Εννοείται. Κάντε like, subscribe, καμπανάκι, σκατουλάκι, σχολιάκι, ό,τι θέλετε. Και πείτε μας και ποιο θέλετε να είναι και το επόμενο θέμα που θα πιάσουμε. Γιατί αυτό γίνεται με request κοινού. Και να στέλνετε, γιατί θέλουμε ιδέες, ρε παιδιά. Πόση μαλακία να κατεβάσουμε. Αυτό ισχύει. Είπαμε, είμαστε που είμαστε πρωταθλητές στη μαλακία, αλλά και η μαλακία έχει να τα βάνει. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια, τσάω. Τσάω, γεια.